Θα μείνουμε στο θέμα, θα καλησπερίσω αμέσως κοντά μας τον κύριο Στράτο Μαυροϊδάκο, τον αντιπρόεδρο του Σωματείου Ειδικών Φρουρών της Ελληνικής Αστυνομίας, τον κύριο Κώστα Πλεύρη, γνωστό δικηγόρο, και τον κύριο Τάκη Γιαννόπουλο, μέλος της οργάνωσης Ξεκίνημα. Κύριε Μαυροϊδάκο, από εσάς θέλω να ξεκινήσω και να σας ρωτήσω γιατί ξέφυγε από τον έλεγχο η κατάσταση. Κοιτάξτε να δείτε, η αστυνομία έδειξε μία ανοχή στα πρώτα λεπτά στη Βουλή, όταν άρχισαν και δέχονταν πέτρες και διάφορα άλλα αντικείμενα, για να μην συνεχιστούν τα επεισόδια. Παρ' όλα αυτά όμως, κάποιοι καθοδηγητές αυτών των ανθρώπων εκμεταλλεύτηκαν το θρησκευτικό τους φανατισμό από ένα γεγονός που δεν υπήρξε. Πώς δεν υπήρξε? Εγώ το βλέπω, εμείς το βλέπουμε σχισμένο. Το τετράδιο το οποίο είχε μαζί του ο μετανάστης. Και ξέρετε, για αυτούς τους ανθρώπους αυτό το τετράδιο, αυτή η προσευχή είναι κάτι πολύ ιερό. Επειδή έχω μιλήσει με τους συναδέλφους, η συσκευασία όπως ήταν με μονοτική ταινία γύρω από ένα χαρτομάντιλο, μόνο Κοράνι δεν ήταν αυτό. Αμέσως στο μυαλό του αστυνομικού πάει ότι εκεί υπάρχουν ναρκωτικά. Το έλεγξε λοιπόν. Το έλεγξε κανονικά και δεν υπήρξε καμία άλλη. Γιατί το έσκησε δηλαδή? Δεν το έσκησε, κύριε Παυλόπουλε. Κοιτάξτε τα πλάνα, έτσι ήταν. Με τη μονοτική ταινία, όπως ήταν διπλωμένο, βγήκε και είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Δεν έχει γίνει τίποτα. Το πρωί σε μια τηλεοπτική εκπομπή υπόθηκε ότι το πάτησε κιόλας. Σε λίγο θα μας πούνε ότι το κάψαμε. Κύριε Γιαννόπουλε, τι λέτε? Το γεγονότα είναι τα εξής. Σύμφωνα με τους αυτόπτες μάρτυρες και όλα τους ίδιους τους μουσουλμάνους, τη διάρκεια της επιχείρησης Κούπα, όχι μόνο ανακάλυψε ότι υπάρχει Κοράνι, και αν ήταν αστυνομικοί που καταλαβαίνουν τι σημαίνει, όλη αυτή η προφύλαξη, ήταν προφύλαξη, χαρτοπετσέτες και όλα αυτά, είναι γιατί οι άνθρωποι αυτό το πράγμα το έχουν μαζί τους, περνώντας βουνά, θάλασσες με κίνδυνο τη ζωή του, προκειμένου να φτάσουν σε μια καλύτερη γη. Το έχουν έτσι για να το προστατεύσουν. Το είδε λοιπόν, το κομμάτιασε, το πάτησε και μάλιστα δίπλα ένας άλλος αστυνομικός του είπε: μα πρόσχε, τι είναι αυτό που κάνει? Έχοντα την εμπειρία από άλλες χώρες της Ευρώπης και πιο πρόσφατα τη Δανία, όπου για ανάλογα σκίτσα είχα γίνει πάλι χαμός, πήγε να τον προειδοποιήσει. Αυτός έλεγε: εμένα δεν με νοιάζει, έβρισε τους μετανάστες και συνέχισε. Κύριε Γιαννόπουλε, είναι τα γεγονότα. Κύριε Γιαννόπουλε, αν μου επιτρέπετε. Ένας χώρος θρησκευτικής λατρείας. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Γιαννόπουλε, ήσασταν μπροστά. Ξένη Ουδία. Στεγάζεται σε ένα υπόγειο. Καίγεται από φασίστες και το μόνο που έχουμε να πούμε είναι γιατί υπάρχει το τζαμί στο υπόγειο. Είναι φασίστες οι αστυνομικοί, κύριε Γιαννόπουλε. Κύριε Γιαννόπουλε, αν μου επιτρέπετε, πάρτε το χαρακτηρισμό. Ο προηγούμενος κύριος, η μόνη ανοχή που η αστυνομία τελευταία είναι στη Χρυσή Αυγή, όταν την προηγούμενη εβδομάδα της 9 Μαΐου θέλησε να επιταθεί στους μετανάστες και φετίου της Αθήνας. Αν μου επιτρέπετε, το χαρακτηρισμό φασίστες δεν αρμόζει σε αστυνομικούς. Παρακαλώ, κύριε Μαυροϊδάκο, θα σας δώσω το λόγο. Κύριε Γιαννόπουλε, δεν ξέρετε ποιος έκαψε το τζαμί ή ξέρετε? Γιατί αν ξέρετε να το παραδώσετε βγάζουμε ένα πολιτικό συμπέρασμα. Ποιος σήμερα στην Ελλάδα θέλει να κάψει ψυχρό ανθρώπους ζωντανούς? Είναι άλλο πράγμα το γιατί αν δεν είναι η Χρυσή Αυγή, οι φασίστες ή οποιοδήποτε άλλος, πρέπει η αστυνομία να μας πει ποιος είναι. Όπως επίσης είναι άλλο πράγμα το μεμονωμένο περιστατικό, εάν έγινε έτσι όπως εξιστορείται, και άλλο πράγμα να δοθεί μια εντολή να ξεκινήσει μια ιστορία που παραλίγο να κάψει την Αθήνα. Ποιοι είναι οι υποκινητές, κύριε Παυλόπουλο, αυτής της πορείας? Ποιοι είναι οι υπεύθυνοι αυτής της πορείας, οι διοργανωτές? Μπορεί να μας πει ο κύριος Γιαννόπουλος. Δεν υπάρχουν υπεύθυνοι, κυρίες μου. Δεν υπάρχουν υπεύθυνοι. Μα πώς γίνεται μια πορεία? Αυθόρμητα βγήκαν οι μουσουλμάνοι. Και πάρα πολύ ανοργάνωτο. Κύριε Γιαννόπουλε, αυθόρμητα βγήκαν οι μουσουλμάνοι στον δρόμο. Αυθόρμητα οι μουσουλμάνοι είναι συγκεντρωμένοι στον Άγιο Παντελεήμονα, μένουν σαν τα ζώα. Η ελληνική πολιτεία διαφορεί για την υγεία τους, διαφορεί για τις ζωές. Σε αυτό μαζί σας. Έρχονται από χώρα που έχει πόλεμο και δικτατορία. Ποιοι όμως ήταν αυτοί? Πολιτικό άσυλο και δεν τους το δίνουμε και μετά ζητάμε και τα ρέστα γιατί αντιδρούν έτσι. Αυτό είναι παράλογο. Ποιοι τους καθοδηγούσαν, κύριε Μαυροϊδάκο? Θα σας δώσω το λόγο, αν μου επιτρέπετε. Πάω στον κύριο Πλεύρη, ο οποίος δεν έχει παρέμβει ακόμα. Κύριε Παυλόπουλε, πρέπει να σας πω ότι αυτά είναι φυσικά αποτελέσματα της μαζικής εισόδου των μεταναστών στην Ελλάδα. Η μαζική είσοδος. Κύριε Παυλόπουλε, άμα έχετε τον κύριο Πλεύρη να μας δώσει τα φώτα του που έχει γράψει βιβλία ενάντια στους Εβραίους και στο ολοκαύτωμα, χαίρομαι πολύ για τη συζήτηση που κάνουμε. Κύριε Μαυροϊδάκο, αυτός ο άνθρωπος έχει πάρει θέση και λέει να καούν οι μετανάστες. Ένα λεπτό, γιατί δεν σας διέκοψε, να ακούσουμε την άποψή του. Σας άκουσα να λέτε ότι οι φασίστες. Σας άκουσα να λέτε. Ότι οι φασίστες έκαψαν το τζαμί. Σας ρώτησα αν έχετε κάποιο στοιχείο, γιατί αν έχετε τέτοιο στοιχείο πρέπει να το δώσετε στην αστυνομία. Μου λέτε βγάζω ένα πολιτικό συμπέρασμα. Θα σας ρωτήσω εγώ γιατί να μην πρόκειται για παράδειγμα περί προβοκάτσιας. Προβοκάτσια από ποιον? Δηλαδή το κάνουν οι ίδιοι να αυτοκαούνε? Ένα λεπτό λοιπόν. Ναι, κύριε Πλεύρη, παρακαλώ. Δεν ακούω καλά, δεν ξέρω ποια κυρία με διέκοψε. Αλλά εκείνο το οποίο θέλω να πω. Κύριε Πλεύρη, δεν ακούω καλά, δεν ακούω. Ο κύριος Γιαννόπουλος είναι βλέπω από εμφάνιση. Ελάτε, παρακαλώ. Είναι κύριος, συγγνώμη. Παρακαλώ. Άμα θέλετε να κάνουμε τη συζήτηση, μπορούμε σε άλλο επίπεδο. Παρακαλώ.
Συγγνώμη. Λοιπόν, κύριε Παυλόπουλε, σας παρακαλώ μισό λεπτό. Η μαζική εισβολή των ξένων αφενός μεν αλλοιώνει την εθνολογική σύνθεση του πληθυσμού της χώρας, αφετέλου οδηγεί σε εσωτερικό πόλεμο. Όσον αφορά για τη θρησκεία, αυτή τη στιγμή έχω αυτά εδώ τα δύο, τα οποία είναι φοβερά. Το ένα είναι που παρουσιάζει το Χριστό με 7 πέι, την Παναγία να τον σουβλίζει σαν να αρνεί στη σούβλα, και το άλλο το οποίο έχω είναι ένας ανεκδίκητος κατηγορός. Κύριε Παυλόπουλε, άμα θέλετε να τεχείτε να συζητάτε με τον κύριο Πλεύρη, σας καλησπερίζω και φεύγω. Αυτά δεν έχουν σχέση, κύριε Πλεύρη. Έχουν σχέση διότι σε αυτά δεν συζητάτε με τον κύριο Πλεύρη και τους φασίστες. Κύριε Γιαννόπουλε, αυτό θα το πάρετε πίσω. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Παυλόπουλε, κύριε Μαυροϊδάκο, είπε φασίστες στους εκπροσώπους των αστυνομικών. Κύριε Μαυροϊδάκο, σας παρακαλώ. Θα σας δώσω το λόγο, αν μου το επιτρέπετε. Θα σας δώσω το λόγο. Λοιπόν, κύριε Πλεύρη, να σας πω το εξής. Σας λέγω με πολλές διακοπές και δεν μπορώ να μιλήσω αν με διακόπτουν συνέχεια. Αυτό ξέρετε, δεν δίνει σε κανέναν το δικαίωμα. Σε κανέναν. Ακόμη και αν διαφωνεί με την αθρώα μετανάστευση στην Ελλάδα. Σε κανέναν το δικαίωμα να καίει το ιερό τους βιβλίο ή να το σχίζει. Κανένα, καμία αντίρρηση. Αλλά όταν καίγονται τα χριστιανικά, όταν προσβάλλεται ο Χριστός, δεν τα έκαψαν δεν τα χριστιανικά. Τίποτε. Δεν έκαψαν τίποτα. Όποιος τα έκαψε. Μα δεν τα έκαψαν. Μα εδώ γίνεται χειρότερο. Δεν βλέπετε το Χριστό με 7 Σας παρακαλώ λοιπόν, δεν ξέρω από πού το ανασύρατε αυτό. Εγώ πρώτη φορά το βλέπω. Λέω όμως το εξής. Εδώ καθηγητής της Παντίου έδωσε εχθές έκθεση στους φοιτητάς του το σεξ του Χριστού με μία λαϊκή τραγουδίστρια. Τι σχέση έχει αυτό? Τι σχέση έχει? Παυλόπουλε, με συγχωρείτε σας παρακαλώ. Αν είναι να μιλήσουμε για το γεγονός, αν μου επιτρέπετε. Προστατεύετε όλες τις θρησκείες ή μόνο τη μουσουλμανική? Κύριε Πλεύρη, σας ζήτησα το σχόλιο σας για τα γεγονότα της Αθήνας. Ότι τα επεισόδια θα ενταθούν, θα επαναληφθούν, θα είναι χειρότερα, διότι υπάρχει σχεδιασμός να δημιουργηθεί μέσα στην Αθήνα όχι αναρχία, χαοισμός. Και εις αυτό θα μεταβάλουν αποτελεσματικά οι μετανάστες, οι οποίοι μας έχουν γκετοποιήσει. Υπάρχει γκέτο των Ελλήνων. Εσείς, κύριε Παυλόπουλε, σας προκαλώ απόψε, εάν θέλετε να πάμε μαζί στην πλατεία Δημαρχείου, στην πλατεία Θεάτρου, δεν θα γυρίσουμε ζωντανοί. Θα ξανασυναντηθούμε στο νοσοκομείο. Κάντε απόψε την απόπειρα, να περιμένω μετά την εκπομπή να πάμε. Ούτε έναν Έλληνα δεν θα δείτε. Βέβαια, αυτοί οι άνθρωποι βρίσκουν διάφορους γρεκύλους οι οποίοι τους υποστηρίζουν. Γιατί έχουν συμφέροντα οικονομικά, σεξουαλικά, αυτοί δεν πολιτικά είναι άνθρωποι, και άλλα δεν και άλλα. Καταλαβαίνω πού να τους πάμε. Βρίσκονται στη χώρα μας. Είναι ευθύνη της αστυνομίας, κύριε Πλεύρη. Είναι ευθύνη της αστυνομίας. Να τους διώξουμε όλους. Όχι, σας παρακαλώ. Τους σεβόμαστε τους οικονομικούς μετανάστες. Να δουλεύουν εκεί, τους εκμεταλλεύονται, τα δεχόμαστε όλα αυτά. Αλλά όταν πράττουν κακουργήματα, η αστυνομία θα τους συλλαμβάνει. Μάλιστα. Θα γίνεται ο έλεγχος και είναι προς τιμή της ΓΑΔΑ. Είναι προς τιμή της ΓΑΔΑ που το βγάλαν αυτό στη δημοσιότητα. Είναι άλλο πράγμα η εφαρμογή του νόμου και άλλο η πρόκληση. Δεν σέβομαι κανένα ξένο να πάνε στην πατρίδα τους. Είναι παράνομοι, υπάρχει ένομος τάξης. Να πάνε στην πατρίδα τους. Εγώ δεν ακούω την επίσημη πολιτεία να λέει κάτι τέτοιο πάντως. Κύριε Παυλόπουλε, αν δεν ήταν η ομάδα Δέλτα εκεί, θα είχαν σπάσει όλη την Αθήνα. Κύριε Μαυροϊδάκο. Εγώ σας το λέω γιατί. Μα σας ρώτησα γιατί ξέφυγε η κατάσταση. Σας εξήγησα. Γιατί ξέφυγε η ένταση. Σας εξήγησα. Ήταν λεπτό το ζήτημα. Μάλιστα. Ας ελπίσουμε ότι Παυλόπουλε, σας παρακαλώ να διευκρινίσουμε το εξής. Επειδή ελέγχθη ότι έγραψα ένα βιβλίο για τους Εβραίους και αρνούμε το ολοκαύτωμα, αθωώθηκα πανψηφί. Κύριε Πλεύρη, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και τον κύριο Μαυροϊδάκο. Ας ελπίσουμε ότι τα πράγματα θα εξομαλυθούν. Αλλάζουμε θέμα. Σε ξέφραγο αμπέλι έχει μετά.